Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βιντεάκι στο YouTube. Πριν λίγο έκανα ένα physique update. Στα 92,5 κιλά, 92 και κάτι, έχω σχεδόν επανέλθει στα peak κιλά μου και νομίζω ότι το σώμα μου δείχνει αρκετά lean για αυτά τα κιλά, οπότε είναι κάτι θετικό αυτό. Το πρωί κυρίως δείχνω αδύνατος που δεν έχω φάει, μόλις φάω κάτι είμαι λίγο πιο bloated μετά όλη την υπόλοιπη μέρα, που σημαίνει ότι πρέπει να γεμίσουμε κι άλλο το physique. Τι μαλακίες λέω πρωί. Σήμερα είναι Σάββατο, δεν δουλεύω ευτυχώς, αλλά έχω προπόνηση και θα σας πάρω μαζί μου στο γυμναστήριο να δούμε την προπόνησή μου. Δεν έχω φάει κάτι ακόμα, δεν έχω αποφασίσει και τι θα φάω. Λοιπόν, αποφάσισα να φάω τελικά γιαούρτι 0% είναι το συγκεκριμένο, με βρώμη ανάμεικτη, μούσλι, κάτι τέτοιο είναι, φυστικό βούτυρο και μέλι, και έχω φουσκώσει αρκετά για κάποιο λόγο, οπότε δεν θα φάω το υπόλοιπο γιατί θα πάω και για προπόνηση σε λίγο. Θα πιω αρκετό νεράκι για να είμαι υδατωμένος. Θα πάρω τα συμπληρώματά μου. Πάμε να δούμε το μπλουζάκι που φτιάχνω τώρα. Αρχικά εδώ πέρα είναι μπλουζάκι για powerlifters. Θα να κάνω το δικό μου μπλουζάκι που θα φοράνε powerlifters. Και οποιοδήποτε γυμναστηριακός μπορεί να το φορέσει. Αλλά αυτό κυρίως εδώ πέρα, το μπροστά, είναι για να φαίνεται μέσα από το singlet. Είναι για να φαίνεται από εδώ. Obsession. Γιατί είμαστε αιμονικοί με την προπόνηση. Και όποιος κάνει powerlifting μάλλον έχει κάποιο είδους αιμονή. Να επισημάνω θέλω εδώ πέρα ότι αυτό εδώ πέρα το μπλουζάκι το συγκεκριμένο είναι το πρώτο το οποίο μου το έκανε η γραφίστριά μου. Δηλαδή η κοπέλα η οποία έκανε το logo, μου βρήκε τη γραμματοσυρά. Όλα τα υπόλοιπα μπλουζάκια που έχω φτιάξει, που έχω δώσει σε φίλους μου, δεν τα έχω κάνει εκεί, τα έχω κάνει σε άτομο το οποίο τυπώνει αποκλειστικά μπλουζάκια. Και πίσω εδώ λέει το μπλουζάκι: It is the same for a man to grow old without seeing the beauty and strength of which his body is capable. Στα νέα ελληνικά αυτό σημαίνει είναι ντροπή για έναν άνθρωπο να γεράσει πριν πρώτα προλάβει να βιώσει το κάλος και το σθένος που το σώμα του είναι ικανό να αποκτήσει. Κάλος και σθένος σημαίνει ομορφιά και δύναμη. It is the same for a man, λέει. Θέλει να πει είναι ντροπή για έναν άνθρωπο γενικά. Οπότε δεν πάει αποκλειστικά στο αντρικό φύλο, πάει αποκλειστικά στον άνθρωπο αυτό. Το γνωμικό αυτό το είχε πει ο Σωκράτης. Εδώ ο καθένας μπορεί να το κλάβει διαφορετικά. Είναι ντροπή για έναν άνθρωπο να γεράσει πριν πρώτα προλάβει να δει μια τυπική ομορφιά και δύναμη που το σώμα του είναι ικανό να αποκτήσει, είτε ότι ο άνθρωπος που είναι γεράσει πρέπει να ξεκλειδώσει το πλήρες εύρος των δυνατοτήτων του. Να ξεκλειδώσει δηλαδή το full potential του. Δεν ξέρω ο Σωκράτης τι εννοούσε όταν είπε το γνωμικό αυτό, αλλά εγώ επιλέγω για μένα να προσπαθήσω πριν γεράσω να ξεκλειδώσω όλο το potential των δυνατοτήτων μου πριν γεράσω, πριν φτάσω 40-45 που μάλλον θα σταματήσω να προοδεύω. Ίσως πολλοί να μην ξέρετε ποιος είναι αυτός ο κύριος. Αυτός ο κύριος είναι ο Σύσυφος. Ο Σύσυφος έχει αρκετά πράγματα να μας διδάξει. Πάμε να δούμε λίγο την ιστορία του. Μεταφερόμαστε στην αρχαία Ελλάδα, προφανώς όλο αυτό είναι ένας μύθος, αλλά κάτι θέλει να μας διδάξει. Ο Δίας, όπως όλοι ξέρουμε, είχε πολλές ερωτικές περιπέτειες με διάφορες Ελληνίδες και μη. Σε κάποια φάση είχε απαγάγει την κόρη του Ασοπού, νομίζω, δεν θυμάμαι το όνομα. Αυτός ο κύριος έψαχνε την κόρη του να την βρει και ζήτησε την βοήθεια του Σύσυφου. Ο Σύσυφος του υπέδειξε προς τα που είχε κινηθεί ο Δίας, κάτι το οποίο εξόργησε τον ίδιο το Δία και έτσι αποφάσισε να τιμωρήσει το Σύσυφο. Οπότε ο Δίας διέταξε τον θάνατο να αλυσοδέσει τον Σύσυφο για να τον μεταφέρει αργότερα στον κάτω κόσμο. Ο Σύσυφος, επειδή ήταν πανούργος και πανέξυπνος, κατάφερε ο ίδιος να παγιδεύσει το θάνατο και να τον αλυσοδέσει. Έτσι για αρκετό καιρό, μήνες, ίσως και χρόνια, κανείς δεν πέθαινε πάνω στη γη. Αυτό ήταν ένα σοβαρό πρόβλημα όμως, γιατί
βαριά άρρωστοι άνθρωποι και βαριά τραυματισμένοι άνθρωποι από μάχες οι οποίοι ήταν έτοιμοι να πεθάνουν, απλά βασανίζονταν και δεν πέθαναν. Νομίζω αυτός που ελευθέρωσε εν τέλει τον αθάνατο ήταν ο Θεός Άρης, για να σταματήσει αυτό το κακό που είχε προκληθεί στον κόσμο. Και προφανώς ο θάνατος ξαναβρήκε για να τον μεταφέρει στον κάτω κόσμο, όπως και έκανε. Πριν από αυτό όμως ο Σύσυφος είχε συμβουλέψει την γυναίκα του να μην κάνει καμία τελετή για το θάνατό του. Έτσι ο Σύσυφος ζήτησε από τον Άδη να τον αφήσει να ανέβει για μία φορά στον πάνω κόσμο, για να πει στη γυναίκα του να προχωρήσει στις διαδικασίες και στις τελετές για το κάψιμο του σώματός του. Νομίζω κάνανε τότε κάτι τέτοιο. Ο Σύσυφος βέβαια δεν επέστρεψε ποτέ. Ο θάνατος δεν προσπάθησε να τον πιάσει και να τον μεταφέρει στο κάτω κόσμο, γιατί φοβόταν από την πρώτη φορά που προσπάθησε να το κάνει που τον είχε αλυσοδέσει ο Σύσυφος. Και έτσι ο Σύσυφος έζησε μέχρι τα βαθιά γεράματα. Ο Σύσυφος ήταν ο βασιλιάς και πρώτος ιδρυτής, δηλαδή ήταν ο πρώτος βασιλιάς ουσιαστικά της αρχαίας Κορίνθου. Η Κόρινθος λεγόταν Εφήρα. Μία άλλη εκδοχή, ο Δίας, τον τιμώρησε έτσι ώστε να κουβαλά έναν τεράστιο βράχο, αυτόν που βλέπουμε εδώ πέρα, στην κορυφή ενός βουνού. Και η τιμωρία του ήταν κάθε φορά που έφτανε λίγο πριν την κορυφή, ο βράχος αυτός να κατρακυλά στο έδαφος, με αποτέλεσμα ο Σύσυφος να προσπαθεί να τον ξανανεβάσει και κάθε φορά που τον ξανανέβαζε γινόταν το ίδιο. Αυτό ήταν η τιμωρία του στην αιωνιότητα. Η μορφή αυτής της τιμωρίας έγινε γνωστή ως Συσύφιος, για να δείξει όλες τις σκληρές και επίπονες προσπάθειες που δεν επιφέρουν κανένα αποτέλεσμα. Εγώ αυτό που κρατάω πάντως από αυτό το μύθο είναι ότι όσο αδύνατο και να μοιάζει κάτι, όσες φορές και αν έχεις προσπαθήσει όλα αυτά δεν τα καταφέρνεις και η πέτρα ξανακυλάει κάτω στο βουνό, ποτέ να μην σταματήσεις να προσπαθείς για αυτό που θέλεις, όπως έκανε και εδώ ο φίλος μας ο Σύσυφος, γιατί μια μέρα που ξέρεις μπορεί και να τα καταφέρεις. Και όπως κάποτε κάποιος μου είχε πει, φήμες λένε ότι μια μέρα ο Σύσυφος τα κατάφερε. Εγώ αυτό θέλω να πιστεύω, αυτό επιλέγω να πιστεύω. Δεν υπάρχει κάπου αυτό γραμμένο φυσικά, απλά μου το είχε πει ο πατέρας μου. Αυτά. Πάμε να δούμε τα συμπληρώματα που παίρνω το πρωί και πριν την προπόνηση. Αρχικά έχουμε πολυβιταμίνη, απλά για να είμαστε safe, 2 κάψουλες. Μετά έχουμε βιταμίνη D3. Έχουμε και ένα σύμπλεγμα βιταμινών B100 λέγεται. Αυτά τα δύο εδώ πέρα μου τα πρότεινε ένας γιατρός στο γυμναστήριο που δουλεύω, σαν τον καλύτερο συνδυασμό για να σου δίνει ενέργεια, ας πούμε, και ψυχολογία. Εγώ νομίζω με έχουν βοηθήσει λίγο. Δεν ξέρω, είναι πλασίμπο, αλλά νομίζω με έχουν βοηθήσει. Βέβαια, προφανώς, αν έχεις ένα πρόβλημα και δεν το λύσεις, δεν θα στο λύσουν τα συμπληρώματα όσον αφορά την ψυχολογία σου εννοώ. Αυτό που όταν ξεκίνησα να το παίρνω, την B100, τις πρώτες φορές που πάω τουαλέτα αφού πάρω το συμπλήρωμα, τα ούρα μου είναι πολύ κίτρινα, οπότε μάλλον δεν την απορροφά όλη το σώμα μου. Υποθέτω απορροφά όσο είναι να απορροφήσει, όσο θέλει να απορροφήσει και το υπόλοιπο το αποβάλλει. Μετά πάμε στην D3, συγκεκριμένα είναι 10.000 IU ανά κάψουλα. Όσο ξέρω, η συνιστόμενη δόση για έναν μέσο ενήλικα δεν έχει οριστεί ακόμη, αλλά 10.000 έλεγε κανείς ότι είναι πολύ. Το συγκεκριμένο συμπλήρωμα δεν είναι να το παίρνεις κάθε μέρα. Πίσω λέει ότι κανονικά είναι ανά 3 μέρες. Οπότε πάει 3.333 IU ανά ημέρα περίπου. Η κοπέλα στο κατάστημα από το οποίο το αγόρασα μου είπε ανά 2 μέρες, οπότε πάει 5.000 ανά ημέρα. Οπότε γενικά οι απόψεις διείστανται στο συγκεκριμένο τομέα. Εγώ παίρνω μια κάψουλα από εδώ τη μία μέρα και την επόμενη μέρα παίρνω μια κάψουλα από αυτό, το οποίο είναι 2.000 IU,
και το πάω έτσι να αλλάξω. Οπότε παίρνω στις 2 μέρες 12.000, 6.000 ανά ημέρα. Νομίζω με έχει βολέψει έτσι. Κάποια στιγμή θα κάνω και εξετάσεις για να δω που είναι η διατρία μου και για το αν πρέπει να αυξήσω τη δόση, να τη μειώσω ή να μην παίρνω καθόλου. Αλλά γενικά 7 στους 10 Έλληνες έχουν έλλειψη στην D3. Τώρα πάμε να δούμε τι παίρνω κάποιες ημέρες που έχω προπόνηση και θέλω να βγει μια δυνατή προπόνηση. Ειδικά τώρα το καλοκαίρι, αυτό μπορείτε να το παίρνετε και μέρες τις οποίες δεν κάνετε καν προπόνηση με την αφυδάτωση λόγω ζέστης που θα έχετε. Ηλεκτρολίτες. Και μετά έχουμε καφεΐνη. Έχω 2 είδη καφεΐνη στην απλή. Time release caffeine. Και έχω παρατηρήσει ότι με αυτήν εδώ βγάζω προπονήσεις μεγάλης διάρκειας όπως είναι η σημερινή χωρίς να κουράζομαι τόσο. Έχω ξεκινήσει παρεπτόντως να εντάσσω καθίσματα και deadlift στο πρόγραμμά μου. Δεν πονάω στη μέση σχεδόν καθόλου και στα γόνατα ελάχιστα έως καθόλου και νομίζω θα είμαστε έτοιμοι να φύγουμε για προπόνηση. Μία επισήμανση που θέλω να κάνω για τα συμπληρώματα γενικά. Αρχικά δεν είμαι ειδικός. Συμβουλευτείτε κάποιον γιατρό αν θέλετε να πάρετε το οτιδήποτε. Βέβαια όλα αυτά είναι κίνδυνα. Μία ακόμα πιο έντονη επισήμανση θέλω να κάνω για την D3 εδώ πέρα. Οι περισσότεροι ειδικοί δεν συστήνουν να παίρνεις τόση μεγάλη ποσότητα όσο παίρνω εγώ στα 6.000 IU. Οπότε συνήθως μέχρι 2.000 προτείνω από όσο ξέρω. Εκτός σε συγκεκριμένες περιπτώσεις που ακολουθείς μία αγωγή για να αυξήσεις την D3 σου αν είναι μειωμένη. Οι απόψεις όμως διήστανται σε αυτό το κομμάτι. Έχω ακούσει άλλους να παίρνουν και 10 και 20.000 την ημέρα. Εγώ όπως είπα παίρνω 6.000 την ημέρα. Με δική σας ευθύνη ότι κάνετε, δεν είμαι ειδικός. Αυτό ήταν παιδιά το βιντεάκι, ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Γεια σας.